Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Τελειώνει αυτός ο χρόνος. Έρχομαι με δύο μηχανήματα που είστε πολύ ευχαριστημένοι όσοι αγοράσατε από το κατάστημά μας. Τα κορυφαία μηχανήματα που έχουν κερδίσει σε πωλήσεις σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα. Έχουν ανακαλύψει αντικείμενα, άλλα καλά, άλλα αντικείμενα τα οποία δεν ήταν κάποιος θησαυρός, ήταν ένα κομμάτι έρευνας. Θα μιλήσουμε για το IBAT και για το Simplex. Είναι δύο κορυφαία μηχανήματα. Η εταιρεία Πολατίδης και οι συνεργάτες μου έχουν τεχνική υποστήριξη εφόρων ζωής και 3 χρόνια εγγύησης στο κάθε μηχάνημα. Οι ερωτήσεις που είχαμε μέσα στον χρόνο αυτό ήταν πάρα πολλές για πάρα πολλά αντικείμενα που βρέθηκαν στη γη ή μηχανήματα που υπάρχουν στην παγκόσμια αγορά και ψάχνοντας για λίρες, για νομίσματα, για πολλά αντικείμενα. Αυτά όμως χρειάζονται πάρα πολλά βίντεο για να μπορώ να τα μαζέψω εγώ σε ένα για να σας εξηγήσω. Πάω να εξηγήσω μερικά πράγματα τι πρέπει να προσέχετε εσείς που θέλετε να αγοράσετε έναν αναγνευτή μετάλλων. Καταρχήν να είναι από μια μεγάλη εταιρεία κατασκευαστική, η οποία να είναι σε όλο τον κόσμο, να έχει καταστήματα, όχι κάποια μηχανήματα που διαφημίζονται πάρα πολύ μέσα στο ίντερνετ, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί επιτίδοι ή παίρνοντας ένα μηχανάκι δώρο ή πληρώνοντας ένα μαγαζί κάποια λεφτά. Προωθούν τα μηχανήματα μόνο αυτενής της εταιρείας. Αυτά σας τα λέω εγώ σαν Πολατίδης, σαν ένας μεγάλος επιχειρηματίας που είμαι, όχι στους αναγνευτές μετάλλων μόνο. Εγώ έχω τα δύο εργοστάσια, ασχολούμαι όλη μέρα με αυτά. Αυτό είναι το χόμπι μου. Και ό,τι κάνω, θέλω να το κάνω για εσάς. Τι θέλω να πω θα το καταλάβετε πιο κάτω. Δεν σας μπερδεύω καθόλου. Πάντα σας μιλάω με μυαλό, με ειλικρίνεια. Εγώ θέλω να πω δύο πράγματα για το Simplex. Το Simplex, βλέπετε, δεν θα βάλω αντικείμενα, όχι βαράω αυτό, βαράω εκείνο. Όλα τα μηχανήματα κάπως βαράνε. Το Simplex είναι η επανάσταση πάνω στον πλανήτη που λέγεται Γη. Σε χρήματα 350 ευρώ έχουν ένα μηχάνημα αδιάβροχο μέσα στο νερό ως 3 μέτρα, 5 προγράμματα, σε δείχνει το βάθος σε το αντικείμενο που θα βρεις, έχει τέλειο διαχωρισμό να μην βαράτε καρφιά, σύρματα, σίδερα, που ταλαιπωρούσαν πολλές φορές πάρα πολλά μηχανήματα. Δηλαδή, οι αναγνευτές μετάλλων τις προηγούμενες δεκαετίες δεν είχαν αυτή την τεχνολογία και την τεχνοδοσία. Έχει προγράμματα δόνησης που έχει φτιαχτεί η μία εταιρεία, κλέβει την άλλη εταιρεία, γιατί όταν έρχεται η ανάπτυξη κοιτάνε να βάλουν τα καλύτερα πάνω σε ένα μηχάνημα και πώς να κάνουν το χόμπι μας καλύτερο και πιο όμορφο. Αυτή τη στιγμή αυτό το μηχάνημα ξεχωρίζει και στα βάθη που βρίσκει αντικείμενα, με το μεγάλο του δίσκο μπορεί να φτάσει ως και στα 2 μέτρα, εγώ λέω 1,5. Ο κατασκευαστής το δίνει 2 μέτρα. Τι κάνουν όμως τα μηχανήματα? Να πάω λίγο πίσω για να τα κάνω λίγο να τα βάλω σε μια σειρά όσο μπορώ μέσα από αυτό το βιντεάκι. Δεν μπορούμε να βρούμε ένα νόμισμα, δηλαδή να φανταστείτε μία λίρα, δεν μπορούμε να τη βρούμε στο 1 μέτρο. Άμα είναι 10.000 λίρες, 5.000 θα τις βρούμε στο 1 μέτρο, γιατί βλέπουν επιφάνεια. Αν ψάξω αυτή τη σταχτοθήκη, στο 1 μέτρο θα τη βρω. Αν την ψάξω όμως στα 2 μέτρα δεν θα τη βρω με αυτό το μηχάνημα. Γιατί το μηχάνημα βλέπει επιφάνεια. Αν όμως είναι μια κάσα τόσο μεγάλη θα τη βρω. Ένα κέρμα θα το βρει 30 πόντους. Το έχουμε καταλάβει αυτό? Να τα βάλω λίγο σε μια σειρά, να στείλω κάποια μηνύματα για να καταλάβουν όλοι. Όμως τι γίνεται εδώ? Όταν είναι ένα κέρμα, αυτό δεν είναι κρυμμένο, έχει χαθεί. Και γι' αυτό βλέπετε βρίσκουμε ένα αντικείμενο στους 10 πόντους, 20 πόντους, 30. Όταν θα κρύψει ο άλλος κάτι, μπορεί να το κρύψει και στο 1 μέτρο και στους 70 πόντους και στους 40 πόντους και στα 2 μέτρα. Αυτό το μηχάνημα είναι μια καλή αρχή να ξεκινήσουμε να ψάχνουμε για θησαυρούς το Simplex. Πάμε να μιλήσουμε για το IBAT. Είπα για αυτό το μηχάνημα, πάμε να μιλήσω για το IBAT που είναι το πολυβόλο του Πολατίδη και το προτείνει αναπεφύλακτα για ανθρώπους που θέλουν να ψάξουν μεγάλους θησαυρούς.
Όλα τα άλλα τα μηχανήματα που είχαν γίνει τις άλλες δεκαετίες δεν είχαν την τεχνολογία, την τεχνοδοσία και την κοινοτομία που έχει αυτό το μηχάνημα. Τι έχει αυτό το μηχάνημα? Καταρχήν είναι ήρεμο στο έδαφος. Έχει τα προγράμματα που μπορεί να επιλέξει ο κάθε χρυσοθύρας που είναι εύκολα, δεν είναι να διαβάζουμε 10 βιβλία, σε 2 ώρες το έχεις μάθει το μηχάνημα. Είναι εύκολο, απλό γιατί δουλεύει. Τι κάνει? Το μηχάνημα αυτό βλέπουμε εδώ έχει ένα ποινίο, όπως και αυτό έχει ένα ποινίο. Αυτά λέγονται ποινία, οι δίσκοι αυτοί είναι ποινία. Αυτά στέλνουν στο έδαφος και όταν βρουν ένα αντικείμενο, μία σταχτοθήκη μεταλλική ή μία κάσα με λίρες, θα γυρίσει πίσω. Πάει μετά στον μπομπό, χρησιμοποιείται μπομπός και δέχτης. Και πηγαίνει μετά στον επεξεργαστή που είναι μία οθόνη και μπορεί να δώσει ψηφιακά πιθανόν το αντικείμενο με νούμερα. Εδώ είναι ο χρυσός, εδώ είναι το ασίμι, εδώ είναι ο χαλκός. Αυτό πάντα δεν είναι ξεκάθαρο. Είναι ξεκάθαρο όταν ψάχνουμε ένα νόμισμα. Όταν η μάζα αυτή μεγαλώνει, τα νούμερα θα είναι διαφορετικά. Αυτό δεν το ξέρετε πάρα πολύ. Αυτό το μήνυμα θέλω να στείλω σήμερα σε όλους εσάς που έχετε μηχανήματα. Μήπως περάσετε πάνω από αντικείμενα και περιμένετε να σας βγάλει το νούμερο 60 ή 50 που είναι το χρυσό ή το 90 που είναι το ασίμι. Όταν η ποσότητα μεγαλώνει, τότε θα έχουμε άλλα νούμερα ψηφιακά. Το έχουμε καταλάβει? Θα το ξαναπώ λίγο να καταλάβετε. Ένα καρφί, ένα σύρμα, ένα σίδερο δεν θα το χτυπήσει μικρό. Όταν είναι μεγάλο θα το χτυπήσει. Μερικά μέταλλα είναι αποχητά, είναι κι άλλο μέταλλο κι άλλο μέταλλο. Μπορεί να είναι περδεμένα τα μέταλλα, γιατί οι λίρες που ψάχνουμε όλοι εμείς για να το καταλάβετε δεν μπορεί να είναι χύμα. Θα είναι μέσα σε ένα σιδερένιο κουτί. Το μηχάνημα αυτό εδώ πέρα ή όποιο μηχάνημα έχω εγώ και ό,τι έχω δει στη ζωή μου και ό,τι καλύτερο έχω ασχοληθεί, δεν υπάρχει να περάσει τον τενεκέ και να δει μέσα αν έχει λίρες ή έχει μέσα ψήρες. Ας το κάνω απλά για να το καταλάβετε. Θα δει την εξωτερική επιφάνεια. Θα δει το έξω μέρος. Το μέσα δεν μπορεί να το δει, όσα και λεφτά να δώσετε. Εδώ έχουμε λίρες μπροστά μας και εμείς για να τις δούμε πρέπει να βάλουμε υγρά, γιατί μέσα μπορεί να έχει μολύβι. Τα λέω λίγο γλίγορα. Όσοι είστε πιο έξυπνοι θα καταλάβετε τι θέλω να πω. Όσοι θέλετε θα πείτε ο Πολατίδης αρχίνησε να μας ζαλίζει πάλι και να λέει αυτά που θέλει να πει. Λέω αυτά που είναι η αλήθεια. Η αλήθεια δεν μπορείτε να τη διαχειριστείτε γιατί πρέπει να καταλάβετε. Δεν υπάρχουν μηχανήματα που να μπορούν να περάσουν ένα σιδερένιο κουτί και να σας πούνε μέσα είναι λίρες. Θα σας δείξει την εξωτερική επιφάνεια και αυτή πρέπει να σκάψετε για να δείτε τι είναι. Ή να βρείτε μια κατσαρόλα. Ή να βρείτε... είναι σε μια χάλκινη κατσαρόλα. Ποτέ δεν θα δείξει μέσα αν έχει λίρες. Γιατί μου λέτε πάρα πολλοί φίλοι μου χρυσοθύρες, φίλοι του χόμπι. Πολατίδη, έχουμε μια φωτογραφία πάνω από το διάστημα, μας δείχνουν αυτό, μας δείχνουν εκεί. Και γιατί δεν πάνε να πάρουν αυτή τις λίρες και σας λένε εσάς που είναι αυτές οι λίρες, να πάνε να τις πάρετε εσείς. Αυτοί είναι όλοι απατεώνες, ψεύτες και κουράσανε τους φίλους μου όλους τους χρυσοδύρες. Και μην μου ξαναπαίρνετε τηλέφωνο και μην μου ζητάτε να έχετε συνάντηση, γιατί και εμένα ο χρόνος μου δεν μπορώ να τα βάλω με όλο αυτόν τον κόσμο, γιατί όλος αυτός ο κόσμος είναι άρρωστος. Να μου λένε εμένα είδαμε τις λίρες από το διάστημα. Εμείς είμαστε πάνω από το μέρος και το μηχάνημα το παίζουμε πάνω κάτω και δεν μπορούμε να δούμε τι είναι από κάτω. Όχι να βρούμε τις λίρες τώρα από του διαβόλου τη μάνα. Και γιατί τόσο φίλοι σας είναι και σας θέλουν εσάς να τα πάρετε. Σας παίρνουν κάποια λεφτά, θέλουν να σας ταλαιπωρήσουν, να σας βασανίσουν, να μου πεις εσύ Πολατίδη, εσένα θα σε κάνουν καλό γιατί θα πουλήσεις ένα μηχάνημα γιατί δεν μπορούν να βρουν ακριβώς το στόχο. Χαίστηκα εγώ. Βγάζοντας εγώ από ένα μηχάνημα αυτό έχει 350 ευρώ, εμείς το αγοράζουμε 285 ευρώ. Θα βγάλω 50 ευρώ να βασανίσω τον κόσμο. Και πες ότι πούλησα 10 μηχανήματα, 20 παραπάνω από αυτούς τους καραγιόζιδες που τους στέλνουν αυτούς και έβγαλα 500 ευρώ, 300. Αυτό είναι. Σωστά είναι να καταλάβουν τι θέλουμε να τους πούμε, να μην πιστεύουν σε αυτούς τους ανθρώπους ότι από δορυφόρους μπορούν να βρουν λίρες. Είμαι λίγο επιθετικός, είναι και τελευταίες μέρες του χρόνου, όμως πρέπει να πω κάποιες αλήθειες
αυτές που έχω φιλτράρει εγώ στο μυαλό μου, πρέπει να μάθετε μέσα από αυτό το βιντεάκι. Γιατί του Πολατίδη τα βιντεάκια είναι πάντα εκπαιδευτικά. Πάντα έχουν μέσα ειλικρίνεια και αλήθεια. Και αυτά που ξέρω εγώ, δεν είμαι και Θεός, να με ρωτήσετε πάνω στα μηχανήματα να σας απαντήσω. Και γιατί δείχνω μηχανήματα που έχουν δώσει μόνο χαρά, έχουν βρει τα πάντα μέσα στο έδαφος. Τώρα ο άλλος λέει, μια σφαίρα άμα είναι στο 1 μέτρο θα τη βρει, όχι δεν θα τη βρει. Γιατί τη σφαίρα θα τη βρει 30-40 πόντους. Άμα είναι μια κάσα σφαίρες θα τη βρει και στο 1 μέτρο. Αυτό θέλω να σας πω τόση ώρα. Είναι τα μοναδικά μηχανήματα που δουλεύουν. Όσοι δώσανε χρήματα για αυτά τα μηχανήματα, όμως τι θέλουν οι πιο πολλοί? Θέλουν να πάρουν ένα μηχάνημα, να πάνε σε ένα βουνό, να το βάλουν από εδώ, να το βάλουν από εκεί. Παιδιά, δεν έχει τίποτα. Είναι παρμένα, είναι βγαλμένα, είναι ζαλισμένα, είναι σουρωμένα. Δεν υπάρχουν αυτά. Πρέπει να σκουπίσεις το βουνό, πρέπει να είσαι σιγά σιγά να το κάνεις έρευνα, γιατί λέγεσαι ερευνητής. Δεν μπορεί ο κάθε ένας από εμάς. Παίρναμε ένα μηχάνημα, πήγαινα εγώ πάνω στο Πάικο, το ψάχνα σε 2 μέρες, πήγαινα 3 μέρες στο Καϊμάκι, 5 μέρες εκεί, 10 μέρες εκεί. Υπάρχουν πάρα πολλοί θησαυροί μες στο έδαφος και υπάρχουν πάρα πολλές λίρες που είναι κρυμμένες. Τα μηχανήματα της προηγούμενης γενιάς δεν μπορούσαν να βρούνε και εκείνα βρίσκανε, όμως δεν είχαν το βάθος που έχουν αυτά τα μηχανήματα. Αυτά τα μηχανήματα έχουν σοβαρό βάθος, έχουν τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία. Δεν είμαι εγώ πιο έξυπνος από εσάς ή είμαι πιο καλός άνθρωπος. Έγινα γιατί έχω καλά μηχανήματα, έχω μηχανήματα 200 στο κατάστημά μου, 300. Πάντα δείχνω 5 μηχανήματα που είναι η επανάσταση της εποχής. Μπορεί αύριο μεθαύριο να έρθει ένα άλλο μηχάνημα, το οποίο να είναι και αυτό επαναστατικό, θα το προτείνω στους πελάτες μου, θα το προωθήσω με τον καλύτερο τρόπο, γιατί ξέρω ότι πουλάω ένα μηχάνημα το οποίο θα δώσει χαρά και ελπίδα στον κάθε χρυσοθύρα που είναι εκεί έξω. Τώρα, κάποιοι που χρησιμοποιούν μηχανάκια και δεν κάνω βιντεάκια αυτό το διάστημα, μ' ακολούθησε όλος ο κόσμος. Ήμουν ο πρώτος που ξεκίνησα να κάνω βιντεάκια, να μιλάω για τους αναγνευτές μετάλλων, θα συνεχίσω. Απλώς θέλω να καταλάβουν όλοι αυτοί ότι να μην πιστεύουν στα medium ότι μπορούν να βρουν λίρες. Γιατί άμα μπορούσαν τα medium θα πηγαίνανε οι ίδιοι, θα υπνοτίζανε τη μάνα τους, την αδελφή τους, έτσι θα μιλάω, μπορεί να γίνω κολοπεδαράς, όμως συχάθηκα αυτούς τους ανθρώπους που με την ελπίδα του κάθε χρυσοθύρα τρώγοντας τη ζωή τους. Ας υπνοτίσουν τη μάνα τους και να την πούνε που είναι οι λίρες. Ας ρίξουν τα χαρτιά στη γυναίκα τους να τους πούνε που είναι οι άλλες λίρες. Εδώ δεν ψάχνουμε γαμπρούς και νύφες, να μην τους πω αλλιώς, γιατί εμείς οι πόντιοι τους λέμε γαμιάδες. Κατάλαβες, δεν θέλουμε τέτοιους. Θέλουμε ανθρώπους να μην σας κοροϊδεύουν. Μην πιστεύετε στα medium, μην πιστεύετε στους δορυφόρους. Να μου πεις να πιστεύετε στα όνειρα, σε αυτά να πιστεύετε. Γιατί τα όνειρα δεν μπορώ να τα εξηγήσω και δεν θα τα προσβάλλω ποτέ. Γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει όνειρα. Άλλα καλά, άλλα κακά και άλλα τα ποθεί. Άμα βλέπεις εσύ όλη μέρα ότι βλέπεις λίρες, θα κοιμάσαι, θα βλέπεις λίρες. Εγώ έπαιζα ποδόσφαιρο, έβλεπα ότι θα βάλω 2 γκολ την άλλη μέρα στο γήπεδο και σερνόμουν. Όμως το όνειρο δεν μπορώ να το απορρίψω. Ή ξέρω εγώ κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορώ να τα εξηγήσω γιατί είναι ανεξήγητα. Όμως αυτά μπορώ να τα εξηγήσω γιατί ξέρω ότι ζουνε εις βάρος του κάθε ανθρώπου. Τα στήσανε για να οικονομάνε αυτά τα προγράμματα και έχουν όπως και οι χάρτες. Σας έχω πει για τους χάρτες, μην αγοράσετε ποτέ χάρτες. Όποιος αγοράζει ένα χάρτη, έχω πει τη λέξη ηλίθιος, πανηλίθιος από πάλι, να μην αγοράζει ποτέ. Τι να τον κάνεις εσύ το χάρτη? Θα πάει να βρεις λίρες με εκείνο το χάρτη που θα σου δώσει άλλος 500 ευρώ, 1000, 5.000. Θα πάει ο ίδιος που είναι πιο μάγκας και θα τα βρει. Αυτά τα κάνουν οι ίδιοι. Να μου πεις, αγοράζοντας χάρτες, παίρνοντας μηχανήματα, τώρα τα πουλάνε και στη ΣΕΝΤΗ. Ήρθε για ένας φίλος μου μια μέρα, με έφερε κάποιους χάρτες γιατί δεν πρόλαβε αυτός. Τα κάνανε λίγο παλιά, πήρανε χαρτί, τα κάνανε με κονιάκ, ξέρω εγώ τι τα βάζουν, τα σιδερώσανε, φαινόντουσαν παλιά, άρχισαν και περδεύανε και εμένα. Άλλα ήταν από τους κομιτατζίδες, άλλα ήταν από τους αντάρτες. Να μου πεις, η ζωή έτσι συνεχίζεται. Εντάξει, δεν θα κοροϊδέψουν εμάς. Φίλοι μου, μην αγοράζετε χάρτες αν θέλετε να έχετε χρήματα. Το μόνο που σας προτείνει ο Πολατίδης είναι να μην πηγαίνετε με παρέες που δεν γνωρίζετε, γιατί θα πάνε οι ίδιοι, θα βρουν το μέρος και θα έρθουν με άλλα μηχανήματα, δεν έχουν, γιατί μπορεί να έχει ο άλλος 2 βέργες και να σου πει να ψάξω ένα μέρος. Ο άλλος να έχει ένα μηχάνημα ακατάλληλο.
ο άλλος και θα έρθει με τη δικιά του παρέα, θα σου πάρει τις λίρες και θα βρεις ένα μέρος καμένο, γιατί τους πήγες σε ένα μέρος εσύ, τους είπες την ιστορία, γιατί εκεί πέρα ζούσαν Τούρκοι, ήταν το λιμέρι του τάδε, εδώ ήταν οι αντάρτες, αυτοί μαθαίνουν και την ιστορία και το μέρος, και σε έναν άλλον χρόνο, όταν βρουν τον κατάλληλο άνθρωπο και τον εμπιστευτούν οι ίδιοι που είχαν τα μηχανήματα, θα βρεθούν στο ίδιο σημείο και θα σου πάρουν τις λίρες. Γι' αυτό τώρα τα μηχανήματα δεν στοιχίζουν. Αυτό κάνει πιο κάτω από 1 λίρα, 350 ευρώ, και αυτό κάνει ούτε 3 λίρες. Κομπλέτα μηχανήματα, όχι αγοράζοντας ένα μηχάνημα, γίνεσαι όμηρος του καταστήματος και μετά αγοράζεις και εκείνο και εκείνο και εκείνο και εκείνο και σου βγαίνει το μηχάνημα 2.500. Όλα μαζί, 1.350, 1.350. Για όλα τα μπαλέρα υπάρχουν τα μηχανήματα. Εγώ τι θέλω να πω? Να πάρετε την τύχη και τη ζωή στα χέρια σας και να το δείτε χόμπι. Να πηγαίνετε στη δουλειά σας και τον ελεύθερο χρόνο θα ασχοληθείτε να ψάξετε αντικείμενα τα οποία είναι άλλα χαμένα που είναι στους 10, 20, 30 πόντους και άλλα που είναι κρυμμένες οι λίρες. Οι λίρες πλέον είναι κρυμμένες, όμως είναι και χαμένες, γιατί δεν ξέρουν που είναι. Αυτοί που τα βάλανε, είτε από τα αρχαία χρόνια, είτε από τα ρωμαϊκά, τα βυζαντινά, από τα χρόνια τα τωρινά, από τον Εφίλιο, από τους Τούρκους που ήταν 500 χρόνια, κανένας δεν υπάρχει πάνω στον πλανήτη να πάει να τα πάρει. Όλοι με έναν τρόπο φύγανε και τώρα ακόμα και εγώ που έχω λίρες και εγώ τα κρύβω και τα ξέρω μόνος μου. Ούτε η γυναίκα μου τα ξέρει, ούτε το παιδί μου. Αυτός που έχει λίρες είναι χρήματα. Τα χρήματα τα οποία έχει ο καθένας τα κρύβει μόνος του για τον εαυτό του. Και τα ομαδικά που κρύφτηκαν κάποια στιγμή πήγαν, τα πήραν από ένα σημείο και τα κάνανε πάλι ατομικά. Αυτό το ακούτε για πρώτη φορά. Θα σας μιλήσω για μια αντάρτικη περίπτωση, λίγο γλίγορα σύντομα θα την βάλω εδώ πέρα σε αυτό το βιντεάκι για να καταλάβετε. Κρυφτήκανε κάπου 7 κάσες και αυτές οι κάσες μοιράστηκαν δια του 3, γιατί ήταν του κόμματος, φύγανε σε ανθρώπους και τη μία την κάσα την κουβαλήσαν μαζί τους και έφυγαν. Το καταλάβατε? Εκεί που ήταν μαζωμένα, γιατί αυτά τα ξέρανε 5-10 άτομα, ξαφνικά ο καθένας έκρυψε το δικό του φορτίο, τα πήρανε, κάνανε μια σύσκεψη και έτσι υπήρχαν αυτές οι λίρες που έψαξαν. Και όταν θα βρείτε ένα θησαυρό δεν θα βρείτε ποτέ 5 λίρες και 3 λίρες και 10 λίρες. Αυτές είναι χαμένες, δεν είναι κρυμμένες. Και αν θα βρείτε 2, 3, 5 λίρες, είναι από κάποιους ανθρώπους που τα πήρανε, τα βρήκανε τις λίρες, πετάξανε 2-3 για να μην πείτε βρε οι πούστιδες τα πήρανε και φύγανε, να πάρεις εκείνες τις λίρες και να μην τους καταραθείς. Καταλαβαίνεις πώς είναι αυτές οι λίρες? Εκεί που θα βρείτε 2-3 λίρες και ένα λάκκο καμένο, να ξέρετε εκεί υπήρχε πραγματικά ένας μεγάλος θησαυρός, ο οποίος τον έχουν πάρει αυτοί που το βρήκανε ή αυτοί που το βάλανε. Κάποτε άλλοι βρήκανε από τύχη, άλλοι βρήκανε με μηχανήματα, άλλοι βρήκανε με μια ιστορία, με ένα γράμμα, με ένα χάρτη. Αυτά όλα υπήρχαν πριν. Τώρα υπάρχουν μόνο χαμένες λίρες. Ξέρω μια περίπτωση τώρα σε ένα μέρος στα Τρίκαλα, είναι μια ολόκληρη πλαγιά, τους είπαν εκεί βάλαμε λίρες. Πού τα βάλανε δεν τους λένε. Πώς θα ψάξει ο άλλος, πάει παίρνει μηχανήματα που ψάχνουν από το δορυφόρο, από απόσταση, αυτά έχουν μία έδειξη. Πραγματική έρευνα έχουν μόνο τα μηχανήματα, οι ανεγνευτές μετάλλων που είναι μπομπή, δέκτες και επεξεργαστής. Υπάρχουν τα μηχανήματα της τελευταίας γενιάς όπως είναι αυτά τα μηχανήματα, τα 2 μηχανήματα παγκοσμίως που έχουν δώσει τα πιο πολλά ευρήματα που βρέθηκαν πάνω στον πλανήτη, είτε λεγόντουσαν θησαυροί, είτε λεγόντουσαν αποκρύψεις, είτε με όπλα, τα πάντα μπορούν να βρουν οι ανεγνευτές μετάλλων. Να έχετε εμπιστοσύνη τους ανεγνευτές μετάλλων, είναι τα μόνα μηχανήματα που δουλεύουν πάνω στον πλανήτη Γη. Υπάρχουν κάποιοι καθηγητές που μιλάνε για θησαυρούς. Αυτοί είναι πιο επικίνδυνοι γιατί στο πίσω μέρος του μυαλού τους θέλουν να προωθήσουν κάποια μηχανήματα που θα τα φτιάξουν στο μέλλον ή με συνεργασίες. Έχω γνωρίσει πάρα πολλούς, δεν μπορεί να φτιάξει κανένας καλύτερο μηχάνημα από αυτές τις μεγάλες εταιρείες κατασκευαστικές, είτε είναι στην Αμερική, είτε είναι στη Γερμανία, είτε είναι στη Γαλλία, απλώς να είναι εταιρείες που έχουν ανάπτυξη και έχουν τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία.
να βάζουν χρήματα για να φτιάξουν επαναστατικά καλύτερα μηχανήματα. Και κάθε εταιρεία από αυτές να ανταγωνίζεται την άλλη, έτσι θα έχουμε εμείς στα χέρια μας καλύτερους ανεγνευτές μετάλλων και το χόμπι μας θα γίνει καλύτερο. Δεν με πειράζει εμένα άμα μου βγάλει αυτό εδώ πέρα το eBay 10 κουτιά από το έδαφος. Ένα θέλω να είναι γεμάτο. Και αν θέλετε να το δοκιμάσετε είναι απλό. Πάρτε με ένα ντενεκέ, θάψτε το σε 1 μέτρο. Θα δείτε το βαράει το μηχάνημα ή δεν το βαράει. Αυτό είναι αληθινό μηχάνημα. Το καταλάβατε τι θέλω να πω. Και αφήστε όλους αυτούς που βρίσκουν από τους δορυφόρους, που βρίσκουν με τα medium, που μπορούν να βρουν βγάζοντας 2 φωτογραφίες σε ένα μέρος, 5 τις στέλνουμε σε κάποιον και μας λέει πού ακριβώς είναι οι λίρες. Και εκείνο, γιατί άμα ήταν έτσι θα έβγαζα φωτογραφίες σε όλη τη γη, θα τις έδινα σε αυτές τις εταιρείες και θα με λέγανε εκείνοι οι λίρες, θα πηγαίναν να τις παίρνανε αυτοί. Φέρτε με εμένα αυτή την τεχνολογία, εγώ θα βγω να βγάλω φωτογραφίες σε όλη τη γη. Εγώ ψάχνω ο ίδιος λίρες. Εγώ για να βρω λίρες, τον κόλωμα αν δεν το βρέξω ψάρια δεν πιάνω. Ξέρεις πόσο δύσκολο είναι για μένα να ψάξω ένα μέρος που είναι 10 στρέμματα. Πρέπει να ασχοληθώ 4, 5, 6 ώρες. Για να είμαι σίγουρος 1000%. Και αν δεν είμαι, θα σου πω παιδιά δεν είμαι, πάμε ξανά από την αρχή. Όμως σε 5 ώρες γαζώνω 10 στρέμματα. Είμαι σίγουρος 100% στα 2,5 μέτρα, 2 μέτρα δεν υπάρχει τίποτα, ούτε καρφίτσα. Πώς θα σας το εξηγήσω για να το καταλάβετε ελληνικά. Με ποιο μηχάνημα όμως το κάνω όλο αυτό? Με το eBay. Με το Simplex ως το 1 μέτρο, 1,5. Το eBay λέει 2,5 με το μεγάλο δίσκο. Γι' αυτό είπα, όποιος φέρει καλύτερα μηχανήματα από αυτά τα δύο θα τους δώσουμε 5-10 ευρώ. Και δεν τολμάει κανένας να έρθει. Ξέρεις γιατί? Γιατί ξέρουν ότι πολλατίδη τα μηχανήματα είναι κορυφαία, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο, και κάθε πολλατίδης που τα πουλάει, γιατί οι εταιρείες είναι καλές. Τα μηχανήματα αυτά τα φτιάχνουν μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες. Δεν μπορεί να φτιάξει ο πολλατίδης ούτε ένα ποινίο. Και αυτοί οι καθηγητές που φτιάχνουν και θα σας κάνουν το μοναδικό μηχάνημα, αυτοί θα σας εκμεταλλευτούν τα μηχανήματά τους, δεν κάνουν μία, είναι για πέταμα, μαγνητίζονται.